Λοιπόν, ξεκινάει ο μιλητής, όταν τελειώσει ο μιλητής, έτσι, με το 3. Θα το δώσω αυτό στην... Εντάξει, αναλώσουμε. Κάνονται δεκάδες ανθρώπινες ζωές. Γιατί? Τι έχουν καταφέρει οι κυρώσεις έως τώρα? Λιγότερα χρήματα για την ασυμπληρώσευση. Τα πάντα καίγονται χωρίς προστασία, χωρίς μετακατάσταση. Ανθρώπινες ζωές κάνονται μέσα στα δάση. Τι ζητάμε? Να δοθούν χρήματα για την ειρήνη και όχι για τον πόλεμο. Να σταματήσουν οι επιτέλους οι κύριοι.